Ένα γέμισμα, ο Νούνιες είναι στο δεύτερο δοκάρι, ο Νους ανατρέπεται, πέναλτι, δείχνει αμέσως την άσπρη βούλα ο διαιτητής. Ο Νούνιες διαμαρτύρεται, βλέπει και την κίτρινη κάρτα, εδώ πανέξυπνα ο Νους, κατάλαβε τα φάλτσα της μπάλας, περίμενε τον γκέλ της στο χορτάρι και δεν θέλησε να πάει προς την μπάλα, θέλησε να την προστατέψει. Δείτε εδώ ξανά, γνώριζε ότι μπαίνοντας μπροστά από τον Νούνιες θα του κάνει δύσκολη τη ζωή, όπως και συνέβη. Ο Φούντας εκτελεί και σκοράρει 1-0 για τον Όφη. Φτάνει τα 4 γκολ, πανηγυρίζει ο Μίλαν Ράσταβας με τους συνεργάτες του στον πάγκο, πανηγυρίζουν οι παίκτες του Όφη στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ είναι ο ταξιάρχης Φούντας. Όλοι πηγαίνουν στον πάγκο για να πάρουν την φανέλα του Μπαΐνοβιτς, να του αφιερώσουν τον γκολ. Σαραμαντάς, ο Μήτρος, η σέντρα στο ύψος του πέναλτι, το σουτ άστοχο από τον Ανέστη Βλαχομήτρο. Η παλιά για τον Φούντα, προλαβαίνει, αυτός κάνει το γύρισμα. Ο Αντράντε, ο Σαραμαντάς κάνει λάθος, νέο γύρισμα, πάλι ο Αντράντε. Το δυνατό σουτ, η μπάλα στο δοκάρι. Ευκαιρία για ένα δεύτερο γκολ με τον Γκονθάλεθ. Στο 12. Όφη αγγίζει το δεύτερο γκολ. Η εκτέλεση πάνω στη γραμμή. Αγγίζει εδώ την ισοφάριση η Λαμία στο 15. Βλέπουμε τον Ελέο Αντράντε. Ξανά η προηγούμενη φάση, κεφαλιά του Αντράντε. Γκονθάλεθ στο δεύτερο δοκάρι απομάκρυνε. Φουρτάδο άφησε έξυπνα, Νούνιες, Φουρτάδο, το άνοιγμα για τον Ντεντάκη, παίρνει θέση ο Βλαχομήτρος, η σέντρα, η κεφαλιά, 1-1. Στο 26 η Λαμία ισοφαρίζει. Ένα πολύ ωραίο γκολ σε συνεργασία, υπέροχη σέντρα από τον Ντεντάκη. Ο Βλαχομήτρος με κεφαλιά στην αντίθετη κίνηση του Ναούμοφ, τον νικά. Εδώ είναι, αυτή η προσποίηση του Φουρτάδο είναι που δημιουργεί αυτό το κενό. Και στη συνέχεια η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα των κριτικών για το 1-1. Ωραία προσπάθεια από τον Φουρτάδο, το σουτ, τον Ναούμοφ δύσκολα στην κλειστή του γωνία, ήταν δυνατό το σουτ από τον Φουρτάδο. Νους σηκώνει για τον Αποστολάκη, θέλει να προλάβει τον Ρατόνο. Γκολκίπερ της Λαμίας βγαίνει σωστά και στη συνέχεια μπλοκάρει την μπάλα. Σεγγέλια εκτελεί, μπάλα στην καρδιά της περιοχής Λαμίας, ο Μπάκιτς το shoot out. Πολύ καλή στιγμή για τον Όφη να πάρει προβάδισμα στο φινάλε του ημιχρόνου. Ο Χατζηθεοδωρίδης, η σέντρα, η κεφαλιά από τον Αποστολάκη, μπάλα out στο 51. Υπέροχη πάσα του για τον Σεγγέλια, αυτός κλείνει προς τα μέσα, παίζει για τον Νους, ψάχνει την τελική προσπάθεια ο Νους, αδύναμη όμως στην αγκαλιά του Άλβαρο Ρατών. Ωραία ο Νους στην περιοχή, ταχύτατα κάνει και το γύρισμα για τον Σαλσέδο, η προβολή, μπάλα φεύγει out. Ο Φουρτάδο εκτελεί, η μπάλα out. Κάπου έχει βρει και είναι κόρνερ. Ο Σεγγέλια πιέζει, δεν έχει φανεί πολύ σήμερα ο Γεωργιανός. Εδώ κάνει και φάουλ στον ring. Νευρισμένος κλωτσάει και την μπάλα, θα δει και την κίτρινη κάρτα. Αντιλαμβάνομαι ότι ο Ring ζητάει κίτρινη κάρτα, μία για το μαρκάρισμα και μία δεύτερη για την αντίδραση. Πάμε στον Γιώργο Πιτσικόκο. Είχε βγάλει την κίτρινη ο διαιτητής για να τη δείξει και τότε κλώτσισε την μπάλα. Οπότε ζητάει μία κίτρινη που είχε βγάλει ο διαιτητής και μία για το διώξιμο.
Νους πολύ γρήγορα θα μπει στην περιοχή απέναντι από τον Ρατόν. Το γύρισμα με κάποιο τρόπο η μπάλα δεν έφτασε στον Σαλσέδο. Η κάθετη για τον Νους στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας. Προλαβαίνει μπροστά από τον Σαλσέδο ο Γιαννούτσος. Εδώ θα γίνει το λάθος. Παίρνει ο Φουρτάδο. Θέλει να πάει στο 1 εναντίον ενός. Η πάσα για τον Γκουίντο, το πλασέ out. Έπεσε στα πόδια του ο Λαμπρόπουλος. Πήρε και πάλι από τον Αμπάντα. Πάσα για τον Σαλσέδο, ο οποίος κερδίζει. Αφήνει στον Αμπάντα. Η σέντρα του, η μπάλα θα περάσει. Ο Νους βάζει το στόπ ο Γιαννούτσος και σώζει την Ελαμία στο 80. Δεν το πιστεύει ο Νους. Δεν το πιστεύει ο Μπάκιτς, ο οποίος έπεσε στο χορτάρι. Δείτε ξανά. Σέντρα με το δεξί. Κεφαλιά του Βιτλή. Ο Μπάκιτς. Εντυπωσιακά ορατών σε κόρνερ. Νέα μεγάλη στιγμή για τον Όφη. Ο Σίλβα είναι αυτός που πήρε την κεφαλιά, με συγχωρείτε. Εδώ ξανά. Γκουίντο. Πάσα για τον Φουρτάδο. Αυτή θα είναι η τελευταία επίθεση του αγώνα. Φουρτάδο παίρνει την εξωτερική. Κάνει και το γύρισμα. Ο Νούνιες έτοιμος για το σουτ. Κόρνερ από τον Ναούμοφ. Και θα αφήσει την εκτέλεσή του ο διαιτητής. Η μεγάλη στιγμή της Λαμίας στο φινάλε.